Καλημέρα Σπύρο, καλημέρα Φανή. Για να πλησιάσουμε να δούμε τι έχουμε. Έχουμε μια σχεδόν τελειωμένη πόρτα. Το βίντεο είναι καλύτερο από τις φωτογραφίες πάντα. Ραουλάκια οδηγεί, ένθεν κακήθεν. Λοιπόν, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου έχουμε δύο μπουκάλες. Η μία 60 κιλά και η άλλη 50. Για να δοκιμάσουμε να τη σηκώσουμε. Αυτό ανοίγει. Ανοίγει. Ανοίγει πολύ. Τερμάτισε. Τώρα, για να ανοίξει αυτό, εδώ έχει κλειδαριά κάτω. Τώρα το λουκέτο δεν υπάρχει ακόμα, αλλά περνάει ένα λουκέτο έτσι, εκτός από την κλειδαριά της πόρτας που άνοιξα. Εδώ υπάρχει, θα υπάρχει, αλλά υπάρχει πρόβλεψη, ένα λουκέτο για να ασφαλίζει αυτή την πόρτα. Χεράκι. Θα έπρεπε να είναι λίγο πιο ξεκούραστο. Και γι' αυτό θα πρέπει να προσταθούν κιλά. Μάλλον θα πρέπει η μία μπουκάλα να κοντίνει και να γίνει 10 κιλά περισσότερο και η μικρή επίσης να αποκτήσει άλλα 10 κιλά και αυτή και να πάμε 20 κιλά επιπλέον για να γίνεται η ζωή μας πιο εύκολη. Αυτό τώρα δεν κουνιέται από εδώ, δεν πέφτει, δεν κουνιέται χωρίς να έχω ασφαλίσει. Έχει αρκετό βάρος και είναι αδύνατο να κουνηθεί. Εκτός και αν υπάρχει και αυτό ξαναμπαίνει στη θέση του. Αυτά. Δεν ξέρω πόσο σου φαίνεται το ελαττηριάκι αυτά. Ελαττήρια αζότου, για την ακρίβεια. Πάντως επιδέχεται βελτιώσεως για να ελαφρύνει ακόμα, αν και αν δεν είναι συχνό το κατέβασε έτσι ώστε να καίει πολλές θερμίδες κάποιος, θα μπορούσε και έτσι να μείνει, αλλά θα βελτιωθεί η ζωή κάποιου ή κάποιον αν βάλουμε λίγο, έστω 10-20 κιλά ακόμα.
Εδώ η κλειδαριά εκκρεμεί γιατί μου σπάσαν 2 ποτηροτρύπανα πάνω στην προσπάθεια να κάνω κύκλο. Κυκλητρική τρύπα μεγάλη για να περάσει ο αφαλός. Αυτά. Μπορείτε να καταγράψετε τις απορίες σας. Μπορούμε να το ξανακάνουμε κιόλας. Δηλαδή με το ένα χέρι λίγο δυσκολεύομαι να τη σηκώσω με το ένα χέρι. Βέβαια είμαι πολύ δυνατός άντρας, αμφισβητήτως. Είπαμε ότι αυτό έχει αρκετό βάρος. Δεν χρειάζεται, δεν βλέπω να υπάρχει ανάγκη για εξασφάλιση. Για να φύγει αυτό πρέπει να υπάρξει δολιοφθορά. Δεν φεύγει από μόνο του. Με μεγάλη χαρά θα στρίμωχνα και μία τρίτη μπουκάλα για να έχω ακόμα περισσότερη προοδευτικότητα. Η κλούβα του Σούπερ Κασιμάτη. Και από ό,τι βλέπουμε με το ένα χέρι την παλεύω. Από τα παναρετιάνικα και μια καταπληκτική μέρα. Σας χαιρετώ.